Φύγε να παρακολουθείς. Κάθε πάμε και πίσω. Ελλάδα. Μια πανέμορφη χώρα με πανέμορφες παραλίες, πολύ ήλιο και έναν λαό που ο μέσος όρος πέος του στην παγκόσμια κατάταξη δεν ξεπερνάει τα 12,18 εκατοστά. Ναι κύριοι, καλά ακούσατε. 12,18. Είμαστε δηλαδή πρώτοι-τελευταίοι στην κατάταξη. Μετά το Ιράν, Ιράκ, Πακιστάν, Νεπάλ, Ινδονησία, Κορέα, Σιγκαπούρη και Ταϊλάνδη. Ακόμα και η Κίνα βγάζει έναν μέσο όρο 12,90. Εντάξει. Υποθέτω ότι αυτό δεν είναι το δυνατό μας σημείο. Έχουμε όμως άλλα καλά. Έχουμε τεράστιο στόμα και πολύ φαντασία.